Δεν το σπούει. Θα το περάσει να πάω. Τώρα φράξτε, πονέστε τα... Είναι φράξτε. Μάμα, γιατί δεν μας αφήνει να περάσουμε. Γιατί δεν άφησε τον γιατρό να του βάλει το σωληνάκι. Μα πρέπει να πάω. Και η μαμά μου είναι, τι θέλετε. Δεν είναι η μικρή σας. Θα μας τρελάνεις, κύριε. Εσύ θα μας τρελάνεις. Δεν την γνώρισε. Δεν την γνώρισε, είναι μια γνώρισε. Πόσο καιρό να μένει να τη δει. Η μάνα και βέβαια, το κατσίκαμε όλοι γενικώς. Αυτό το πατώφυλλο δεν το γνώρισε. Δεν είδα καθόλου 800 χρόνια εδώ. Αυτό είναι αλυσμόνητο. Εγώ για μένα τουλάχιστον είναι αλυσμόνητο. Από και να φύγω, θα σπέω, θα το θυμάμαι. Εσύ δεν το ξέχασες αυτό. Πολλά έσματα. Τι έμαθαν κύριε. Καμία σχέση αυτή η γυναίκα με εκείνη. Γι' αυτό σας είπα ότι μαθαίνετε. Η γυναίκα είναι κάρια γυναίκα. Δεν αισθάνεται, δεν επικοινωνεί με το περιβάλλον. Μάνα, να πω του γιατρού να δίνεις να βάλει το σωληνάκι. Έλα μάνα να δείξεις. Τι να το φοβάστε. Εγώ του πονάζει. Ναι, γιατρός. Θα πας γιατί από πήρε θα πας. Θα πας απόψε. Πάτε να μην βλέπεις. Δεν βλέπεις γιατρό. Να πάτε απόψε, γιατί έχω πάνω να μην το βάλει. Όχι. Έλα πά. Δεν βοηθάει πάνω. Βασίλε βραστά. Πονάει. Πού θα το διαβάσει. Δεν είναι βασίλε βραστά. Αυτό να πεθάνει. Καλά, αυτό το μου πω χιλίνες ακόμα.